παριστάτην τελεστική και θεόθεν κατεχόμενη του Αγίου Πνεύματος χάρη. Ο ιερεύς λειτουργεί, καθυπόκειται εν ταπεινώσει υπό το ζυγόν του Χριστού και να πράξει τα πάντα σύμφωνα με τον Χριστό, λέγει ο Άγιος Σιμεών, Αρχιεπίσκοπος Θεσσαλονίκης. Η κυρίαρχη φροντίδα των ποιμένων είναι πώς να προσελκύσουν την αγάπη των χριστιανών για τη λατρεία του Θεού, διότι εντός αυτής οι πιστοί καταξιώνονται της κοινωνίας με τον Θεό και δι' αυτού της κοινωνίας με τα κτίσματα. Μέσα από τα μυστήρια η ένωση του αρτίστου με το κτιστό. Ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός είπε στον Απόστολον Πέτρο: «Αν με αγαπάς, ποίμανε τα πρόβατά μου». Δεν του ζήτησε να εμφανιστεί ως ένας κουρεγιασμένος ασκητής, αλλά να είναι ποιμένας που φροντίζει για την καλή πορεία του ποιμνίου μέσα στην Εκκλησία. Ο Άγιος Νεκτάριος λέγει στο βιβλίο Ποιμαντική: «Να έχουν οι ποιμένες γρήγορη και δυνατή αντίληψη, για να οδηγούν προς την ορθή κατεύθυνση των λαών του Θεού». Τα λόγια του Ευαγγελίου, των πατέρων της Εκκλησίας και οι δικές σας συμβουλές με αφυπνίζουν και με κατευθύνουν στην διακονία της ιεροσύνης που λαμβάνω σήμερα δια των τιμίων χειρός σας, πανιερότατε Πάτερ και Δέσποτα. Μέσα από την καρδιά μου σας ευχαριστώ για την πατρική βοήθεια και στήριξη από εσάς και από τους εκλεκτούς ιερωμένους της Μητρόπολης Μόρφου. Τον πατέρα Φίβον που με κατεύθυνε με υπομονή, αγάπη και αφοσίωση στη χρήση των τυπικών διατάξεων του ιερατικού. Τον πατέρα Ιωάννη για τις διδασκαλίες στα λειτουργικά. Το συσπουδαστή μου Αρχιμανδρίτη Ιάκωβον που με κατεύθυνε και με ενδυνάμωνε, τον Αρχιμανδρίτη Πάτερ Φώτιον που με πραότητα μου έδινε πολύτιμες συμβουλές και λόγια παρηγοριά, στον αδερφό μου Ανδρέα Τρίδημο που με καθοδηγεί και με γνωρίζει στην περιοχή Μαραβάσας, τον Αρχιμανδρίτη Τυχικών που με στήριζε στη Θεολογική Σχολή στη Θεσσαλονίκη και πάντοτε είναι φίλος και αδερφός, τους ιερείς του Πενεντριού, τον πατέρα Ανδρέα και τον πατέρα Προκόπιον, καθώς και τον δάσκαλό μου ιεροψάρτη κύριο Χριστόδουλον Κωνσταντίνου για την άριστη συνεργασία και συμπαράσταση. Μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου ευχαριστώ τον πνευματικό μου πατέρα Αρχιμανδρίτη Κυπριανόν Αψερό που όλα αυτά τα χρόνια με βοηθούσε με κάθε τρόπο σε όλη την πορεία της ζωής μου και με γνώρισε και με τον γέροντα της Μονής Τατάρνης Αρχιμανδρίτη Δοσίθεο, όπου έχω διδαχθεί πολλά μαθήματα και προ 20 χρόνια να γνωρίσω εσάς, δέσποτά μου. Οι ανάδοχοι της χειροτονίας μου, Χρήστος και Νίκη Μάρκου, με τις θυγατέρες του Χαρίκλια και Θεοδόρα, των ιών τους Αριστοτέλη,
και των γαμπρών τους Ανδρέα μέσα από τα κηρύγματά σας αναπαύονται, βρίσκουν γαλήνη. Σήμερα ανέλαβαν για τη δική σας αγάπη τα έξοδα της χειροτονίας και τους ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Ευχαριστώ τον κοινοτάρχη των Τριών Αιγιών για την προσφορά και αφανή βοήθεια και στις δύο χειροτονίες, τον κύριο Χριστόφορο, καθώς και τον κοινοτάρχη Πενεντριού, κύριο Νίκο Πατσάουρο, τους γονείς μου Στυλιανών Ελένη, την αδελφή μου Μαρία, τον γαμπρό μου Παναγιώτη και όλους τους παρευρισκομένους. Αυτή η μέρα του πρώτου μάρτυρος της Εκκλησίας είναι και μέρα παρηγοριά για όλες τις μάνες που φεύγουν τα παιδιά τους από αυτήν τη ζωή νέοι. Νέος έφυγε και ο αρχιδιάκονος του Χριστού Στέφανος. Η Αγγέλα, η μάνα ενός νεαρού ξεχωριστού μουσικού του Παναγιώτη, προσφέρει σήμερα ενθύμια εις μνήμη του γιού της, γιατί άκουσε για τη μεγάλη αξία που έχει η μνημόνευση στην προσκομιδή. Μαζί με τον Παναγιώτη μνημονεύω και τον εξάδελφο μου Παναγιώτη, τον ποδηλατιστή, τον θείο μου Ανδρέα, τη γιαγιά μου Χαρίκλια, τους παππούδες μου Κωνσταντίνων και Παναγί, και παρακαλώ τον Θεό να δίνει και δύναμη στη γιαγιά μου Μαρία να αντέχει τις δυσκολίες της αναπηρίας. Δεν ξεχνώ τον πατέρα Μιχαήλ, τον προκάτοχό μου, που μέσα στο ιερό συνάντησα έναν άνθρωπο νοικοκυρεμένο και με τις ευχές του να μπορέσω μέσα από τις αδυναμίες μου να τον μιμηθώ. Πατέρες μου και αδελφιά μου, αρτηγέννητε της Εκκλησίας, πρεσβύτερε και ιερομόναχε πατέρα δοσχήθε, όντως για τις τρεις Αιγιές και για την ταπεινή Μητρόπολη της Μόρφου και εξαιρέτως για την περιφέρεια της Μαραθάσας, είσαι δοσίθεος, δώρον και δόσεις Θεού. Δόξα τω Θεώ, που γίνονται τέτοια θαύματα. Και το πιο δύσκολο σήμερα είναι να βρεις ανθρώπου. Όλα τα άλλα βρέθονται, αλλά ο άνθρωπος ο κατάλληλος για την κατάλληλη θέση και δει τέτοια θέση μεταξύ ουρανού και γης δεν είναι εύκολο να βρεθεί τη σήμερον εκκοσμικευμένη, μεταλλαγμένη εποχή μας. Δόξα τω Θεώ και πάλι δόξα τω Θεώ, που δεν άφησε ούτε ένα μήνα καμία κοινότητα της ταπεινής Μητροπόλεως μας χωρίς ιερέα. Θυμούμε, όταν πρωτοήρθα πριν 22 χρόνια, διεπίστωσα ότι μας έλειπαν αρκετοί ιερείς, πολλοί ήταν έτοιμοι για την Άνω Ιερουσαλήμ και ανησύχησα, διότι ποιος θα μνημονεύει τον Δεσπότη? Ας αρχίσουμε έτσι απλά. Ποιος θα μνημονεύει τον Δεσπότη άμα δεν υπάρχουν καλοί ιερείς να λειτουργούν τακτικά? Και πολλοί ιερείς. Θα μου πείτε, μα είναι τόσο σημαντικό να μνημονεύεσαι? Όχι μόνο η αφεντιά μου, και εσείς. Όποιος δεν μνημονεύεται δεν μπαίνει στην αιώνια μνήμη του αιώνιου Θεού. Εδώ ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής, ένα κομπιούτερ, για να λειτουργήσει χρειάζεται μνήμη. Σκεφτείτε λοιπόν ο άνθρωπος που όχι μόνο ο εγκέφαλος του έχει μνήμη, όχι μόνο η καρδία μας έχει μνήμη κατά τους νηστικούς πατέρες, αλλά και κάθε κύτταρό μας έχει τη δική του μνήμη. Δεν έχει ο Θεός μνήμη, αφού έδωσε τόσες πολλές μνήμες στη δημιουργία του? Ο Θεός έδωσε σε μας ό,τι είχε αυτός. Άρα το πρώτον και κύριον, αγαπητέ μου Πάτερ Δοσίθε, που έχεις να κάνεις ως ιερέας πλέον από σήμερα και από αύριο μάλλον που αρχίζεις τις δικές σου προσωπικές λειτουργίες, είναι να αυξήσεις τη μνήμη σου, να την επεκτείνεις.
πέρα από το μικρό σου χωριό, τις τρεις Αιγιές, πέρα από το μεγάλο σου χωριό, το Πελέντρε. Όσον περισσότερο μνημονεύει ο παπάς, τόσον επιβεβαιώνει και καταξιώνει την κλίση του ως ιερέας. Όταν ερωτήθηκε κάποτε ο σύγχρονος Άγιος, ο Όσιος Πατήριμος Σοφρόνιος του Έσσεξ, ο Αθωνίτης και Ρώσος στην καταγωγή, και για τους 3 βαθμούς της ιεροσύνης, τι κλίση έχει έκαστος, τι έργο μάλλον έχει έκαστος βαθμός. Είπε, ο διάκονος διακονεί τον εκάστοτε εφημέριο και δεν αλλάζει τίποτα στην Εκκλησία χωρίς ούτε να σκεφτεί να κάνει αλλαγές, ακόμα και να μετακινήσει έναν κυροπήγιο μέσα στον ναό. Τίποτα από αυτά δεν κάνει ο διάκος. Ο διάκος διακονεί, υπηρετεί τον εκάστοτε εφημέριον του ναού και έτσι μαθαίνει την ευλογημένη διακονία, την υπακοή και την προσφορά εις των εφημέριών. Ο ιερέας, που είναι η πιο σύνηθις διακονία μέσα στην Εκκλησία, οι πιο πολλοί είναι ιερείς, δεν είναι οι διάκονοι ούτε οι αρχιερείς. Μου έκαμε εντύπωση ότι όρισε ότι ως πρώτιστον και έσχατον ταυτόχρονα διακόνημα του ιερέως είναι το να μνημονεύει ονόματα, στην πρόθεση ειδικά. Και ζώντων, αλλά εξαιρέτως και κοιμημένων. Και γνωρίζομεν όλοι από άλλον ένα σύγχρονον Άγιον της Εκκλησίας, τον Όσιον Εφραίμ, τον Κατουνακιώτη, όταν ένας καλόγυρός του εκοιμήθηκε και ήταν απρόσεκτος αυτός ο καλόγυρος. Δεν ήταν συνεπής στα μοναχικά. Έχουμε και αυτά. Ανθρώποι είμεθα. Εκοιμήθηκε ο καλόγυρος, ο γέρο Εφραίμ ξεκίνησε να τον μνημονεύει. Του έκαμε 40 λίτρου. Μετά έκαμε προσευχή να τον πληροφορήσει ο Θεός εάν τον εκατέταξε στη χώρα των ζώντων, αυτόν που ονομάζουμε εμείς παράδεισο, στην αιώνια ζωή δηλαδή του Χριστού, και του αποκαλύπτει ο Χριστός ότι αυτός του λέει όχι μόνο δεν θα μπει ποτέ στην αιώνια ζωή του παραδείσου, αλλά όσα 40 λίτρου να κάνεις και παπά Εφραίμ, εγώ δεν μπορώ, του λέει, γιατί ήταν πολύ αμελής και πολύ απρόσεκτος καλόγερος. Δεν μπορώ να τον σώσω. Ο παπά Εφραίμ του είπε, όπως θέλεις Κύριε, αλλά και εγώ κατ' εικόνα σου είμαι και θέλω να γίνω και καθομοίωσή σου. Θα συνεχίσω να τον μνημονεύω. Του λέει, μην μνημονεύεις, άδικα κοπιάς. Και συνέχισε και του έκαμε και δεύτερο 40 λίτρου. Και εμφανίζεται άγγελος Κυρίου και του λέει, παπά Εφραίμ, να σταματήσεις να μνημονεύεις τον καλόγυρο. Ο Κύριος είπε, δεν θα τον ελεήσει. Και γύρισε και του είπε, εγώ θα κάνω αυτό που θα κάνει ο δεσπότης μου. Εγώ πιστεύω στο ελεήμονα δεσπότη, όχι στο δίκαιο δεσπότη. Πιστεύω στο έλεος του Θεού μου, πιο πολύ από ό,τι στη δικαιοσύνη του. Και του έκαμε και τρίτο 40 λειτουργό. Και επέμενε. Κι ας ο ουρανός έλεγε άλλα. Και του εμφανίστηκε ο ίδιος ο Χριστός και του είπε, παπά Εφραίμ, τον έβαλα στην αιώνια ζωή για την επιμονή σου, να τον μνημονεύεις συνεχώς όλες αυτούς τους μήνες και να κάνεις κάθε μέρα λειτουργία. Και ξέρεις, του λέει, γιατί τον έβαλα στην αιώνια ζωή, επειδή εσύ μνημόνευες και επέμενες να αγαπάς έναν που δεν του άξιζε η αιώνια ζωή. Και με συγκίνησες, του είπε, γιατί τελικά μου έμοιασες. Εύχομαι και εσύ, αγαπητέ μου, να μοιάσεις της ελεημοσύνης του Σωτήρος Χριστού. Αλλά για να γίνει τούτο,
σου συνιστώ να αγαπήσεις έτη και έτη περισσότερο την μητέρα του ελέους, την Παναγία την Ελεούσα. Λέγεται Ελεούσα γιατί είναι η μάνα του ελέους, η Παναγία. Και το έλεος είναι ο Χριστός. Εδώ ο ναός, όπως βλέπεις, είναι της Παναγίας. Και μάλιστα έχει έναν επίθετο, έλεγα και του φίλου σου του Αρχιμανδρίτου του Τυχικού το πρωί, στον Όρθρο, δεν το είδα πουθενά στην Κύπρο. Παναγία η Κοσμοσώτηρα. Σε μια εποχή που όλος ο κόσμος κινδυνεύει, οι τρεις Αιγιές έχουν μια πολύ επίκαιρη Παναγία. Ενεργοποίησε, σε παρακαλώ, τη θαυματουργική της χάρη. Θα έχεις και εσύ χάρη. Και έχεις και απλότητα εκφύσεως. Και όταν συνδυαστεί η χάρις με την απλότητα και την κατά Θεόν άσκηση, κατά τη δύναμη του σώματος σου, τότε ο ιερέας αγιάζεται. Αγιάζεται ο ιερέας. Και με τη σειρά του αγιάζει και άλλους. Και αύριο θα βλέπουν οι τρισεγιώτες που μένουν στη Λεμεσό, στη Λάρνακα, στη Λευκοσία, ότι έρχεται κόσμος. Και θα λένε, μα τι πάνε να κάνουμε, εμείς εφύγαμε από τις τρισεγιές. Γιατί πάει κόσμος εκεί? Γιατί θα υπάρχει ένας ιερομόναχος που έμαθε να μνημονεύει, που έμαθε να προσεύχεται, που έμαθε να ασκητεύει. Αυτά θέλω να μάθεις, αδελφέ. Έχεις και έναν τέταρτο χάρισμα. Εκτός από τη μνημόνευση, εκτός από την άσκηση, εκτός από την προσευχή. Και θέλω να το αξιοποιήσεις, διότι το έχω διαπιστώσει ιδίς οσύν με τα αυτιά μου. Μπορείς να μεταδίδεις δια του κηρύγματος το βαθύτερο νόημα της πίστεώς μας. Έχουμε ανάγκη οι Κύπροι, ξέρεις, από ανθρώπους που κηρύττουν με την καρδιά τους, όχι εγκεφαλικά, όχι αντιγράφοντας βιβλία. Σε παρακαλώ πολύ, έχεις την ευλογία μου από αύριο σε αυτόν να ασχοληθείς. Και θέλω να με ενημερώνεις για τα κηρύγματα που κάνεις και θα υπάρχουν και τεχνικοί τρόποι πολλοί στην εποχή μας, γιατί με ενδιαφέρει να έχουμε στη Μητρόπολη μας ανθρώπους που μελετούν την καρδιά τους, την καθαρίζουν με την αγωγή της μετανοίας και έτσι μετά μπορούν αυτό που ζουν να το μεταδώσουν στον κόσμο. Γι' αυτό σε παρακαλώ με ειλικρίνεια, με απλότητα, με σαφήνεια, με ορθοδοξία ακριβή, να μοιράζεσαι αυτό που έχει η καρδιά σου. Όχι ο εγκεφαλός σου, η καρδιά σου, η καρδιά σου. Καρδία καθαρά, χτίσον εν εμήν ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγέννησον εν της εργάτης μου. Ερώτησα, αγαπητέ μου, έναν ιεροψάλτη μας, ο οποίος ευρέθηκε αυτός με την ασθένεια της εποχής. Έμεινε και αυτός έγκλειστος ο καημένος 15-20 μέρες. Και μάλιστα σε τέτοια περίοδο όπως ήταν το 40 λειτουργό. Όταν τον είδα, όταν ανάρρωσε, και χάρη τη Θεού αν ήρθε ξανά στο ψαλτήρι του, του είπα, «Άγιε ιεροψάλτα μου, σου λείψαμε καθόλου?» Μου λέει, «Πολύ πανιερότατε». «Τι σου έλειψε», του λέω, «Άγιε ιεροψάλτα, περισσότερο 15-20 μέρες κλεισμένο στο σπιτάκι σου με τη γυναίκα σου, με τα παιδιά σου?» Και τι μου είπε ο άνθρωπος του Θεού? «Μου έλειψε η αιώνια ζωή της λειτουργίας». Μου έλειψε η αιώνια ζωή της λειτουργίας. Εγώ έτσι παπάδες θέλω, έτσι ψαλτάδες θέλω. Να ερωτευτούν, όχι απλά να αγαπήσουν, να ερωτευτούν την αιώνια ζωή της λειτουργίας. Και όταν έτσι έρωτα θείον αποκτήσετε, τότε και Θεός και άνθρωποι θα ευαρεστούνται. Και θα χρήσιμοι και στον ουρανό όταν θα ανέβουμε και στη γη τώρα που διακονούμε και ιερατεύουμε. Για τον τρίτο βαθμό του αρχιερέως δεν σου είπα, ελπίζω να μην σου χρειαστεί. Λοιπόν, απλά έτσι για να ξέρετε τι είπε ο Άγιος Σοφρόνιος για τους αρχιερείς, είπε ο αρχιερέας δεν ζει για τον εαυτό του. Ζει για τις ανάγκες του ποιμνίου του. Στη χαρά τους πηγαίνει, χαρούμενος.
Στη θλίψη τους πηγαίνει και συμπονά και παίρνει το μήνυμα της Αναστάσεως. Δεν έχει προσωπική ζωή ο αρχιερέας. Αν ήθελε προσωπική ζωή, ας έμενε στο μοναστήρι του. Έτσι. Αυτά εύχομαι να μην σου χρειαστούν, αλλά αν η Εκκλησία σε καλέσει, δεν ξέρεις, όπου και να είσαι ο Χριστός, από ό,τι μας λένε οι Άγιοι, προετοιμάζει το καινούριο του σκάφος. Και θα βάλει και καινούριο πλήρωμα στο καινούριο σκάφος. Δεν ξέρουμε ποιοι θα είναι οι επόμενοι αρχιερείς. Μπορεί να είναι απλούστεροι, ταπεινότεροι και πολύ διαφορετικοί από ό,τι γνωρίσαμε τα τελευταία χρόνια ως αρχιεροσύνη. Να μην είναι εξουσία δηλαδή, αλλά να είναι διάκονοι του πονεμένου λαού και του ανιδιοτελούς τριαδικού Θεού μας. Αυτά για την αγάπη σας και θα ήθελα κάτι τελευταίο. Ο κοινοτάρχης Τριών Αιγιών πάντοτε μιλάμε με μεγάλη ευχαρίστηση για αυτόν το θαύμα που το εξεκίνησε ο προκάτοχος του πατρός Δοσιθέου, ο πατήρ Μιχαήλ. Οι προσευχές του πατήρ Μιχαήλ είναι που ενεργοποίησαν όλα αυτά που ζούμε. Όντως, και εμείς το βλέπουμε και χαιρόμεθα και δοξάζουμε τον Θεό που οι προσευχές του γέροντος ιερέως μας, του πατρός Μιχαήλ, εισακούστηκαν, δείγμα του πόσο ωραία αιώνια ζωή να απολαμβάνει ο πάτερ Μιχαήλ. Όμως, θα ήθελα, Άγιε Κοινοτάρχη, εκτός από τις ευχαριστίες σας, να φροντίσεις εσύ προσωπικά. Να του βρεις, του πάτερ Δοσίθεου, ένα σπιτάκι στο χωριό. Θεωρείται δεδομένο. Ναι. Μέχρι πότε? Και τώρα θέλει, μπορεί να μην υπόψη. Ναι. Όχι που υπόψε. Λοιπόν, όταν θα έρχεται για παράδειγμα Κυριακή λειτουργία, να έρχεται από την Παρασκευή το βράδυ. Να κάνει και το Σάββατο λειτουργία απλή, για να μνημονεύει εκεί πολλούς και κοιμημένους, και την Κυριακή την πανηγυρική λειτουργία. Τι ωραία που θα είναι. Έτσι. Λοιπόν, και τις μεγάλες γιορτές επίσης. Και έτσι θα χαίρεται αυτή η κοινότητα και οι άνθρωποι της εις των ουρανών, οι κεκοιμημένοι, και οι ζώντες, και από μακριά θα δεις ότι θα έρχονται. Διότι κουράστηκε ο κόσμος από τη ζωή της πόλης. Θέλει κάτι το πιο άγωνο, το πιο αληθινό, το πιο απλό. Τι πιο ωραίο από αυτό που ζούμε σήμερα και όλες τις μέρες που ερχόμασταν αυτά τα 22 χρόνια στις ευλογημένες 3 Αιγιές. Ευλογημένος να είστε και πάντοτε Δοσίθεος, και δεν είναι τυχαίο η ημέρα τελικά που κατέληξες για να χειροτονηθείς. Και εγώ, όπως ξέρεις, έχω σήμερα επέτειο, 33 χρόνια. Πριν 33 χρόνια τέτοια ημέρα έγινα διάκος. Και αν με ρωτήσεις, έγινα και διάκος, έγινα και ιερέας, έγινα και αρχιερέας. Τι είναι η ιεροσύνη? Διακονία είναι, αγαπητέ μου. Θεού και ανθρώπου. Εύχομαι να μείνεις έστω και ιερομόναχος, αύριο πρώτα ο Θεός και αρχιμανδρίτης, να παραμείνεις διάκονος, ταπεινός, μαρτυρικός, ομολογιακός, όπως ο πρωτομάρτης και αρχιδιάκονος Στέφανος. Άξιος, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Βασίλειον διάδημα εστευτής η κορυφή, εξάχνωνον υπεμείνας υπε Χριστού του Θεού, μαρτύρων πρωτοάθλε, συγκαρτηνίου δεών, απελέξας μανίαν, είδες σου τον σωτήρα, του Πατρός δεξιώθεν, αυτόν εκδισοποιάει υπέρ των ψυχών